Μαμά, έλα! Challenge με 42 δευτερόλεπτα. Τι έγινε, αγάπη μου, τι θέλεις, παιδάκι μου, μαγειρεύω γιουβερλάκια. Ναι, να σε πω, θα βγω με τις φίλες μου για ποτό στην Αθήνα. Και Ωραία, θέλω να μου βρεις outfit. Για ποτό στην Αθήνα. Ναι. Οκ, εντάξει, έφυγα. Περίμενε! Ο χρόνος ξεκινάει από τώρα! Φύγαμε. Ούτε να μαγειρέψω με αφήνεις, ούτε να φάω δεν με αφήνεις. Ναι, Αμά, άστα τώρα αυτά, πάμε να μου φέρεις. Ναι, ωραία. θα βάλεις αυτό εδώ. Ναι. Το έχω. Κοίτα εδώ. Να δούμε. Κοίτα εδώ, Ναι. σορτσάκι, τέλειο. Ναι. Εδώ, σπέσια. Τέλεια. Εδώ, κοίτα Ωραία, εδώ. διάφανο, πάρα πολύ ωραίο. Όλο διάφανο, Ναι. να προσέξεις όμως. Γρήγορα Και όμως. πάνω αυτό εδώ, πάρα πολύ ωραίο. Ναι. Τσαντάκι. Τσαντάκι. Ναι, ωραία, τέλεια. Και από πάνω, άντε βάλε και αυτό το δερματίνι. Ναι. Καλά, σούπερ. Και από κάτω λέω να βάλω καμιά μπότα. Μαύρη. μια Ναι, μποτίτσα, ωραία, μποτίτσα, εντάξει, ναι, έγινε. μαύρη, Τέλειο, για ακόμα μια φορά. Με το χρόνο έτσι και έτσι. Γιατί? Ναι, σε λίγο να ξέρεις δεν θα προλαβαίνεις τον χρόνο. Τώρα τον Ναι, πρόλαβα. καλά, δεν έχεις ιδέα από παρθενάκια. Ναι,